Τα κλειδιά της πόλης μας κρέμονται από τα κανόνια μας. Αν τα θέλετε, ελάτε να τα πάρετε. Η απάντηση της φρουράς του Μεσολογγίου όταν της ζητήθηκε να παραδώσει την πόλη. Κεφάλαιο 24. Ελεύθερη, πολιορκημένη. Όσο οι διχασμένοι Έλληνες πολεμούσαν μεταξύ τους και ενώ ο Ιμπραήμ ξεκινούσε την εισβολή του στην Πελοπόννησο, οι Οθωμανοί δεν έμειναν άπραγοι. Ο Κιουταχής εισέβαλε στη στερεά Ελλάδα, η οποία είχε μείνει αφύλακτη. Οι οπλαρχηγοί της βρίσκονταν στην Πελοπόννησο για να πολεμήσουν Έλληνες. Γρήγορα πολλές περιοχές καταλήφθηκαν και ο Κιουταχής στράφηκε προς το μεγάλο εμπόδιο του δυτικού δρόμου. Ήδη είχε προσπαθήσει να το καταλάβει μία φορά, αλλά η πονηριά του Μπότσαρη το είχε σώσει. Τώρα όμως οι Έλληνες ήταν διαιρεμένοι και οι Ανδρείοι ήταν λίγοι. Το Μεσολόγγι δεν ήταν μία τυχαία πόλη. Στην ιστορία ήταν για αιώνες ένα μικρό ασήμαντο ψαροχώρι και άλλοι οικισμοί ήταν σημαντικότεροι στην περιοχή. Αλλά προς το τέλος του 17ου αιώνα μετατράπηκε σε εμπορικό λιμάνι και μεγάλωσε. Το όνομά του δόθηκε από τους Βενετούς, Μέτσο Λάγκη, ένα μέρος ανάμεσα σε λίμνες. Βρίσκεται σε μια περιοχή όπου καταλήγουν ο Αχελώος και ο Εύινος ποταμός. Με τις προσχώσεις τους δημιουργούν μια ρηχή λιμνοθάλασσα, η οποία είναι πλούσια σε ψάρια και πουλιά. Γύρω από τη λιμνοθάλασσα το νερό έμενε στάσιμο και σχημάτιζε βάλτους. Η ιδιαίτερη γεωγραφία του Μεσολογγίου το μετέτρεψε σε απόρθετο φρούριο. Περιβαλλόταν από νερό, αρκετά ρηχό για να μην μπορούν να το αποκλείσουν πολεμικά πλοία, αρκετά βαθύ όμως για να μην επιτρέπει την προσέγγιση του πεζικού. Οι βάλτοι του προξενούσαν αρρώστιες και η γη της περιοχής δεν μπορούσε να συντηρήσει ένα στρατό. Ο Μαυροκορδάτος το είχε διαλέξει για έδρα του και το είχε οχυρώσει με τείχος, τάφρους και προμαχώνες. Όσο το Μεσολόγγι έστεκε, οι Οθωμανοί δεν μπορούσαν να περάσουν με ευκολία τον δυτικό δρόμο. Όσο το Μεσολόγγι έστεκε, έστεκε και η Επανάσταση. Το Μεσολόγγι είχε μηχανουργείο για πολεμικό υλικό, νοσοκομείο και τυπογραφείο, όπου ο Ελβετός φιλέλληνας Μάγερ εξέδιδε εφημερίδες. Το Μεσολόγγι είχε επιλέξει και ο Λόρδος Βύρον, Άγγλος ποιητής και ο διασημότερος από τους φιλέλληνες. Πολλοί πρόσφυγες και ένοπλοι κατοικούσαν εντός των τυχών της πόλης. Στην αρχή, ο Κιουταχής δυσκολευόταν να αποκλείσει το Μεσολόγγι. Οι υπερασπιστές απέκρουαν κάθε επίθεση και ο Μιαούλης τροφοδοτούσε την πόλη από την θάλασσα. Τα μικρά και γρήγορα πλοία του μπορούσαν να πλεύσουν εκεί που τα τουρκικά αδυνατούσαν. Καθυλωμένος έξω από τα τείχη, ο Κιουταχής έπεφτε θύμα των οπλαρχηγών της στερεάς, που είχαν επιστρέψει από τον εμφύλιο. Με κλεφτοπόλεμο και ενέδρες απειλούσαν τον εφοδιασμό του και έσπαγαν το κλειό του στην πόλη. Σύντομα όμως η πολιορκία θα άλλαζε τροπή. Θέλοντας να ενισχύσει την θέση του στην Πελοπόννησο, ο Ιμπραήμ χρειαζόταν έναν δρόμο. Επειδή οι Ρουμέλοι ήταν καλά φυλαγμένοι, αποφάσισε να ενισχύσει τον Κιουταχή και να εξασφαλίσει την δυτική οδό. Έτσι, στις αρχές του 1826 έφτασε στο Μεσολόγγι με 15.000 άνδρες και ανέλαβε την ηγεσία της πολιορκίας. Ο κλειός στένεψε και ο ανεφοδιασμός από την θάλασσα σταμάτησε. Η Επανάσταση δεν είχε χρήματα και πόρους να βοηθήσει από τη στεριά και έτσι το Μεσολόγγι αφέθηκε αποκλεισμένο και αβοήθητο. Σύντομα τα τρόφιμα και τα πολεμοφόδια άρχισαν να εξαντλούνται. Όταν έπεσαν τα νησάκια Κλίσοβα και Βασιλάδι, απόγνωση κυρίεψε τους Έλληνες. Πλέον δεν είχαν άλλη επιλογή. Έπρεπε να βγουν από την πόλη για να σωθούν. Αποφάσισαν να κάνουν μυστική έξοδο το βράδυ, την Κυριακή των Βαΐων. Το σχέδιό τους, δυστυχώς, προδόθηκε και οι Οθωμανοί τους περίμεναν.
Στη μάχη που ακολούθησε, οι Έλληνες συντρίφτηκαν ολοσχερώς. Κάποιοι στην εμπροστοφυλακή έσπασαν το πλοίο και κατάφεραν να διαφύγουν. Οι υπόλοιποι εγκλωβίστηκαν. Όσοι δεν σκοτώθηκαν από τους Τούρκους αποφάσισαν να ανατιναχθούν για να μην πιαστούν αιχμάλωτοι μαζί με τον πρόκριτο Χρήστο Καψάλη στις πυρηνιδαποθήκες. Το Μεσολόγγι είχε πέσει και σχεδόν 6.000 Έλληνες είχαν θυσιαστεί. Αυτή η θυσία έγινε γνωστή σε όλο τον κόσμο. Προκάλεσε κύματα συγκίνησης στην Ευρώπη και οργής για τις ξένες κυβερνήσεις. Ο Διονύσιος Σολωμός έγραψε το ποίημα «Ελεύθεροι πολιορκημένοι», συγκλονισμένος από το γεγονός. Εξαιτίας της ηρωικής τάσης των Μεσολογγιτών, η πόλη δέχθηκε την τιμή να της αποδοθεί ο τίτλος της Ιερής Πόλης, η οποία είναι η μοναδική στην Ελλάδα. Τώρα οι Τούρκοι είχαν στα χέρια τους τον δυτικό δρόμο. Κατέστρεψαν το Μεσολόγγιο ολοκληρωτικά. Φρόντισαν μάλιστα να βεβηλώσουν τον τάφο του Μπότσαρη. Η Επανάσταση είχε δεχθεί ένα μεγάλο πλήγμα και πλέον οι Οθωμανοί ήταν κυρίαρχοι στη Δυτική Ελλάδα. Το όνειρο της ελευθερίας άρχισε να ξεφτίζει όλο και περισσότερο. Όμως δεν είχαν χαθεί όλα ακόμη.